με ενημέρωσε στη Βουλή, παρουσία και της Νομικού Συμβούλου, ότι υπήρξε απόπειρα χρηματισμού του από την πλευρά ενός προσώπου, το οποίο θα σας αναφέρω και την ιδιότητα και το πώς τον γνωρίζω, και ότι εκείνος είναι διατεθειμένος να βοηθήσει στο να αποκαλυφθεί ποιοι στείνουν τα χαλκεία και ποιοι προσβάλλουν τη δημοκρατία και την ιδιότητα του βουλευτή, εξαγοράζοντας τους βουλευτούς και τη συνείδησή τους. Έτσι, αποφασίσαμε με τον κύριο Χαϊκάλη και με συνδρομή φυσικής και τεχνικής παρακολούθησης καταγράψαμε τη συνάντηση που ορίστηκε στο ξενοδοχείο Πλάζα, όπου ο συγκεκριμένος οφερόμενος, ο Μεσάζων, επί 1 ώρα και 14 λεπτά του έκανε ουσιαστικά την πρόταση έναντι χρημάτων να ψηφίσει για πρόεδρο της Δημοκρατίας. Έχουν υποθεί πάρα πολλά πράγματα σε αυτή την συζήτηση, σε αυτό το βίντεο, που αποκαλύπτουν και άλλες υποθέσεις χρηματισμού ή απόπειρας χρηματισμού. Μιλάει μέσα για αρκετά πρόσωπα, για συμφέροντα, και του διασφαλίζει πέραν του οικονομικού ωφέλους και το πολιτικό του μέλλον, διότι ο κύριος Χαϊκάλης του έθετε τέτοιου είδους ερωτήσεις. Την ίδια μέρα ειδοποιήσαμε τον εισαγγελέα του από τις απογευματινές ώρες μετά τη συνάντηση, τον εισαγγελέα Παναγιωτόπουλο, που κάνει τη διερεύνηση, που έχει τη διερεύνηση της υπόθεσεως, ότι υπάρχει σοβαρό υλικό και έγινε συνάντηση και το υλικό αυτό θέλουμε να το εγχειρήσουμε στην εισαγγελία. Ο κύριος Παναγιωτόπουλος ειδοποίησε τον προϊστάμενο της εισαγγελίας αυτόν τον κύριο Ντογιάκο, και το βράδυ ανήμερα του Αγίου Νικολάου που γινόντουσαν φασαρίες στην Αθήνα, άνοιξε την εισαγγελία και μετέβημε στην εισαγγελία ο κύριος Χαϊκάλης, η κυρία Τζούλη και εγώ, παρουσία του προϊσταμένου της εισαγγελίας εφετών του κυρίου Ντογιάκου και του εισαγγελέα κύριου Παναγιωτόπουλου, εδόθη κατάθεση από τον κύριο Χαϊκάλη και εγχειρήσαμε μία δισκέτα με το υλικό το οποίο είχε την καταγραφή της συναντήσεως που απεδείκνυε το έγκλημα. Οπότε στην πρώτη συνάντηση τα πρόσωπα τα οποία είχαμε στείλει για τη φυσική παρακολούθηση βρήκαν ότι στο συγκεκριμένο τραπέζι είχε τοποθετήσει και άλλος πέραν ημών μηχανισμό καταγραφής συνομιλίας και παράλληλα μηχάνημα τζάμερ, το οποίο απέκλειε την τηλεφωνική επικοινωνία και τη μετάδοση μέσω SIM κάρτας του ήχου, που αυτό σημαίνει ότι κάποιοι άλλοι καταγράφαν, πιθανώς ο ίδιος ο Μεσάζων, τη συζήτηση αυτή για να μπορέσει να εκβιάσει τον κύριο Χαϊκάλη. Στη δεύτερη συνάντηση πάλι τοποθετήθηκε υλικό, το οποίο κατέγραψε το σύνολο της συνομιλίας, η οποία ήταν σύντομη, γύρω στα 15 λεπτά, όπου εκεί κλείστηκε συνάντηση για να δοθεί το ποσό καταρχήν των 600-700 ευρώ, όπως φαίνεται ξεκάθαρα από τη συνομιλία, να ρυθμιστεί το δάνειο του κυρίου Χαϊκάλη που έχει σε συγκεκριμένη τράπεζα και το υπόλοιπο ποσό να δοθεί σιγά σιγά σε χρυσό για να μην μπορέσουν να τους εντοπίσουν. Δηλαδή να υπάρχουν κάποια μαύρα χρήματα και κάποια άσπρα χρήματα, είτε με την υπογραφή συμβολέων διαφημιστικών εταιριών, είτε με την εξαγορά σπιτιού και ούτω καθεξής. Αναφέρει ότι έχουν δοθεί και άλλου χρήματα, όλο το βράδυ του προηγούμενου μέτρα, έλεγε, δίνουμε σε αρκετούς, και μάλιστα λέει ότι θέλω να δώσω τα χρήματα αυτά να μην είναι χτυπημένα, και σε ερώτηση του κ. Χαϊκάλη φαίνεται στη συνομιλία, διευκρινίζει ότι μπορεί κάποια από αυτά τα μετρητά να είναι από εγκληματικές ενέργειες, ίσως και από την απαγωγή Παναγόπουλου. Όσον αφορά το Μεσάζοντα. Το Μεσάζοντα τον εγνώρισα στο γραφείο του Πρωθυπουργού Σαμαρά όταν ήταν πρόεδρος Νέας Δημοκρατίας. Ο Μεσάζων ήταν στέλεχος, όπως ο ίδιος δήλωνε, της τράπεζας Deutsche Bank, όπως ο ίδιος κατά δήλωσή του έλεγε. Είχε πολύ καλές γνώσεις στα οικονομικά και μάλιστα αυτοδιαφημιζόταν ότι υπήρξε και σύμβουλος και της προηγούμενης κυβέρνησης, κυβέρνηση του Πασόκ, και ο κύριος Σταμάτης, ο σύμβουλος του Πρωθυπουργού, σημερινός υπουργός, μου τον υπέδειξε προκειμένου να καταθέσει στην έρευνα που γινόταν όταν ήμουν βουλευτής Νέας Δημοκρατίας για τα CDS. Εκείνο που έχει σημασία για μας είναι ότι πρέπει να λάμψει η αλήθεια.
Δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να δώσουμε, γιατί οι οδηγίες είναι ότι δεν μπορεί να δοθεί υλικό, γιατί δεν μπορούμε να βρεθούμε κατηγορούμενοι σε κάτι, γιατί υπάρχει μια νομολογία, την οποία νομικοί μπορεί να την αναλύσουν. Επικροτώ και βέβαια δίνω τη συγκατάθεσή μου το υλικό αυτό να δοθεί στον Πρόεδρο της Βουλής και στον Υπουργό Δικαιοσύνης και εύχομαι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να δοθεί στη δημοσιότητα για να καταλάβουν όλοι το μέγεθος της αλήθειας, πραγματικά τι κρύβεται και κατά πόσον αυτό το πράγμα είναι μια κωμωδία και ένα θέατρο, και δεν καταλαβαίνω γιατί βρίζουν το θέατρο, γιατί δεν καταλαβαίνω γιατί αυτό είναι θέατρο, και βέβαια δεν καταλαβαίνω γιατί και θέλουν να μειώσουν και την αξία του θεάτρου μέσω του προσώπου μου. Το λέω αυτό με μια πίκρα, γιατί νομίζοντας ότι δεν είμαι απλός βουλευτής, αλλά είμαι ένας θεατρίνος που αυτή τη στιγμή κάνει παιχνίδι. Ίσως όμως να τους αποδείξω ότι για πρώτη φορά στη ζωή μου ίσως έχω παίξει τον καλύτερο ρόλο μου μέσα από αυτή τη συνέντευξη.